Επιστροφή στο στούντιο και όπως έχουμε προαναγγείλει και βλέπετε, εδώ στην ΕΡΤ1 βρίσκεται ο κύριος Νίκος Βούτσης, ο πρόεδρος του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Ευχαριστούμε για την τιμή. Καλή σας ημέρα. Να είστε καλά. Πολύς λόγος γίνεται τώρα τελευταία, κύριε πρόεδρε, για το θέμα της αριστείας. Έχω την εντύπωση ότι αυτό γινόταν και παλιότερα, δεν είναι κάτι καινούργιο. Απλώς έχω την αίσθηση ότι έχουν πολύ ανέβει ιδεολογικές αποχρώσεις, ιδεολογική τόνη. Μια κόντρα δηλαδή σε πολιτικό και ιδεολογικό επίπεδο για την αριστεία. Τι να πει κανείς. Δηλαδή το να ανακαλύπτουμε διάφορες έννοιες γύρω από τις οποίες διεξάγεται μια ιδεολογική πολιτική συζήτηση ή αντιπαράθεση δεν είναι πάντοτε το πιο χρήσιμο όταν δεν μπαίνουμε στην ουσία των πραγμάτων. Περί αυτού πρόκειται, διότι όλοι έχουν επίγνωση ότι ο συναγωνισμός και στο επίπεδο του σχολείου ακόμα πριν το πανεπιστήμιο, πόσο μάλλον πριν την παραγωγική διαδικασία, είναι μια έμφυτη, μια δημιουργική μπορεί να πει κανείς διαδικασία. Αλλά άλλο αυτό και άλλο ο ανταγωνισμός και η προσπάθεια ο ένας να πατάει πάνω στον άλλον και να ιδεολογικοποιούνται θέματα τα οποία η ίδια η ζωή έχει δείξει ότι για κάθε έναν από εμάς, για κάθε άνθρωπο, πόσο μάλλον για τα μικρά παιδιά, μέσα στο διάβα του, μέσα στη ζωή, ανάλογα με τις κλίσεις του, διαμορφώνουν μια άλλη διαδρομή και πορεία. Αλίμονο αν υπάρχει σφραγίδα για τον άριστο ή για τον ενδιάμεσο ή για τον άλλον με τις αντίστοιχες απολαβές. Η ίδια η ζωή έχει δείξει πως μαθητές παραδείγματος χάρη οι οποίοι έχουν περάσει από διάφορες φάσεις μέτριοι, καλύτεροι όπως προς την απόδοσή τους λέω έτσι. Έχουν πετύχει στη ζωή. Όχι μόνο και έχουν και ιδιαίτερα ενδιαφέροντα ή ιδιαίτερες κλίσεις όπου αναδεικνύονται άριστοι από κάθε άποψη μέσα στην ίδια τη ζωή ενώ και επαγγελματικά και επιστημονικά κτλ. Ενώ δεν έχουν δώσει αυτό το στίγμα εγκαίρως την ίδια στιγμή που είναι στο σχολείο. Αυτά θέλω να σας πω, λέτε. Δηλαδή, ναι. Θέλω να είμαι πάρα πολύ ευθύς. Εγώ πριν από πάρα πολλά χρόνια ήμουν μαθητής του πειραματικού σχολείου Πανεπιστημίου Αθηνών επί 12 χρόνια. Και αυτές οι έννοιες είχαν μπει σε κρίση με την έννοια τη δημιουργική, δηλαδή του να περάσει κανείς στην ουσία των πραγμάτων από τότε. Δεν υπήρχε βαθμολογία όπως δεν υπάρχει και τώρα επί της ουσίας διαφορετική βαθμολογία, μιλάω για το δημοτικό. Και υπήρχε η γενική εντύπωση για το μαθητή και η γενική βοήθεια προς το μαθητή. Μην κάνουμε λοιπόν και προς τους γονείς μία πίεση οι οποίοι ύστερα αυτοί τη μεταφέρουν μέσα στη σχολική κοινότητα, κάποιοι εξ αυτών, και οι οποίοι θέλουν να περάσουν τη δικιά τους κοινωνική επιβεβαίωση, δυστυχώς το βλέπουν έτσι, μέσω της πίεσης για μια ταμπέλα αριστείας. Άρα λοιπόν αυτή είναι η δικιά μου άποψη. Όχι σκιαμαχίες γύρω από ταμπέλες. Συζήτηση επί της ουσίας σε ένα πολύ σημαντικό περιβάλλον. Η ουσία της αριστείας δεν είναι ταμπέλα. Και το στοιχείο της ευγενούς άμυλας δεν είναι ταμπέλα. Τώρα θέλετε να πάμε και στο και πέραν του σχολείου ας πούμε, να συζητήσουμε για το θέμα της αριστείας. Είναι πολύ καλό πράγμα η ευγενής άμυλα. Είναι πολύ καλό πράγμα το ότι κάποιοι κάνουν επιδόσεις πολύ σημαντικές σε διάφορους τομείς. Ποιος το αμφισβητεί αυτό? Γιατί να γεννηθεί μια αντιπαράθεση γύρω από αυτό το πράγμα? Αυτό εννοώ η ιδεολογικοποίηση. Αυτό ρωτήσαμε αν υπάρχει σκοπιμότητα. Ιδεολογικοποίηση, ας πούμε. Απόλυτη. Δεν το συζητάω, διότι κοιτάξτε, αν δείτε η αντιπολίτευση η οποία έγινε και στους τρεις υπουργούς παιδείας, θυμηθείτε για τον Μπαλτάς στην παιδεία, για τον κύριο Μπαλτά, θυμηθείτε ο πόλεμος που έγινε στον κύριο Φίλη και θυμηθείτε, ενώ πήγανε πάρα πολύ καλά τα πράγματα τότε σε σχέση με τα εκπαιδευτικά ζητήματα, και ο πόλεμος ο οποίος γίνεται και τώρα στον κύριο Γαβρόγλου. Και μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι έχουν δώσει το αποτύπωμά τους. Δεν είναι τίποτα άσχετοι όπως στο παρελθόν υπήρξαν και άσχετοι από το Υπουργείο Παιδείας. Είναι μια πολιτική αντιπαράθεση πάνω σε λεπτά ζητήματα που δεν χρειάζεται να παίρνει τόσο μεγάλες διαστάσεις. Σας κατηγορούν όμως ότι ο ΣΥΡΙΖΑ το κάνει σκοπίμως αυτό, η κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ, με την έννοια ότι θέλετε να ρίξετε τα πράγματα προς τα κάτω ή να αναδείξετε ζητήματα εκτός εποχής. Να αναδείξετε δηλαδή μια ιδεολογική, κοιτάξτε, και πολιτική η εποχή, κόντρα.
η εποχή δεν μπορεί να είναι βαθύτατα συντηρητική, ούτε η Ελλάδα η μεταμνημονιακή, για την οποία όλοι πρέπει να εργαζόμαστε και να έχουμε ένα όραμα αυτή τη στιγμή, να προσπαθούμε να το οικοδομήσουμε, έτσι δεν είναι κάτι εύκολο μετά από ένα οκτάχρονο πόλεμο. Δεν μπορεί αυτή η Ελλάδα να είναι του πατρίς θρησκεία, οικογένεια και Ελλάς Ελλήνων Χριστιανών. Είμαι τόσο σαφής για να τελειώνουμε με αυτή την κουβέντα. Δηλαδή, η επαναφορά συνεχώς μιας ατζέντας η οποία παραπέμπει σε τελευταία ανάλυση σε βαθύτατα συντηρητικά αποτυπώματα του παρελθόντος δεν μπορεί να είναι η σημαία της Ελλάδας της μεταμνημονιακής. Γιατί γίνεται αυτό? Πρέπει... Είμαστε ορθόδοξοι. Απολύτως. Έτσι δεν είναι, κύριε Βούτση? Δεν υπάρχουν ορθόδοξοι, λέει κύριε Παπαδημητρίου. Το λέω με την έννοια της σκεφτικής. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Όχι, ούτε αφορά το 90% είμαστε από τους πιο ομογενοποιημένους λαούς παγκοσμίως σε σχέση με θρησκευτικές δοξασίες. Αλλήμον όμως, δεν είμαστε ούτε Ταλιμπάν ούτε φονταμενταλιστές. Κύριε Πρόεδρε, τι εννοείτε για να λαοί, μην υπάρξουν... Λαοί, ορθόδοξοι ή καθολικοί. Τι εννοείτε, ναι, αυτό ρώτησα. Όσον αφορά εσείς δεν το καταλαβαίνετε τι εννοώ. Αν μπορείτε δηλαδή, να μας το εξηγήσετε. Ότι η θρησκευτική συνείδηση είναι για κάθε άνθρωπο κάτι το ιδιαίτερο. Δεν, δεν γεννιέται κανείς και πεθαίνει στο πλαίσιο ενός λαού ή μιας εθνότητας και με το θρησκευτικό συνέστημα αποτυπωμένο πάνω του. Υπάρχει στοιχείο ταυτότητας, ταυτοτικό σε αυτό που συζητάμε. Σε ένα βαθμό. Σε το οποίο ο καθένας, μα σας είπα και το ποσοστό, ότι είναι πολύ μεγάλος αυτός ο βαθμός. Αλλά δεν είναι υποχρεωτικός για όλους τους Έλληνες, ούτε για όσους κατοικούν εδώ πέρα. Είμαστε ένα σύγχρονο κράτος, δεν είμαστε φονταμενταλιστικό ορθόδοξο κράτος, έτσι, ούτε Ταλιμπάν της Ορθοδοξίας. Γι' αυτό σας λέω, αν αυτή η συζήτηση για τη μεταμνημονιακή Ελλάδα πηγαίνει σε αυτές τις έννοιες, δηλαδή να αναζητήσουμε τις σταθερές μας μετά την κρίση, εγώ το θεωρώ εύλογο, το συζητάω σοβαρά, γι' αυτό σας το λέω. Μπορεί να μην αποδέχομαι αυτή την άποψη, αλλά το συζητάω σοβαρά ως άποψη, διότι το βλέπω και μέσα στη Βουλή. Δηλαδή ότι μέσα από την κρίση και μέσα από μια κοινωνία που έχει δοκιμαστεί βαρύτατα, αναζητούνται κάποιες σταθερές, ας πούμε. Κάποιες σταθερές. Το θέμα είναι σε ποια φάση, σε ποια εποχή και με ποιο πρόσημο αναζητούνται αυτές οι σταθερές. Διότι σταθερές πρέπει να υπάρξουν. Εγώ θα έλεγα για την πρόοδο, για την ανάπτυξη, για την κοινωνική σύγκληση, για τη συλλογικότητα, για ένα νέο διεθνές περιβάλλον κτλ. Καταλάβατε. Δηλαδή, θέλω να σας πω, υπάρχουν δύο αντιλήψεις γύρω από την χώρα μας. Μετά από του χρόνου το καλοκαίρι, ελπίζω, ως χρονικό ορόσημο. Ναι, το για τον Αύγουστο. Και, δηλαδή, επί της ουσίας, ξεκινώντας από την αριστεία και τη συζήτηση, την οποία σωστά εκκινήσατε, πιστεύω πως υπάρχει μία διαφορετική αντίληψη, εγώ θα την ονόμαζα προοδευτική τη μία, συντηρητική την άλλη, οι οποίες διασταυρώνουν τα ξύφη τους επί παντός του επιστητού. Σωστό. Και αυτό είναι σωστό, δεν είναι... Τώρα εσείς είπατε για το κοινοβούλιο ότι την ορκίζετε... Ναι, κατά παράδοση αυτό γίνεται. Κοιτάξτε, οι παραδόσεις σε πολύ μεγάλο βαθμό κρατιούνται όσο τις κρατάει και η εποχή τους. Δηλαδή δεν είναι θέμα να απαγορεύσεις ή να αλλάξεις κάτι διαφορετικό. Αυτό συμβαίνει στην αρχή κάθε συνόδου. Δηλαδή τώρα θα ξεκινήσει η τρίτη σύνοδος στις 2 Οκτωβρίου. Μάλιστα. Με την πρώτη Δευτέρα Οκτωβρίου. Δεν έχω κανένα πρόβλημα που θα υποδεχθούμε τον κύριο Ιερώνυμο. Θα έρθει, θα κάνει το σχετικό λειτουργικό, στο βαθμό μάλιστα που η πλειοψηφία ή μάλλον αρκετοί από τους Έλληνες βουλευτές, ας πούμε τώρα, θα θέλαν μια τέτοια διαδικασία, δηλαδή να... Εσείς, και στην ορκομοσία τους και τα λοιπά. Εκτιμάτε ότι παρελάσεις, ας πούμε, θα πρέπει να φύγουν από τη μέση ή ενδεχομένως το μάθημα των θρησκευτικών θα πρέπει να πάρει μια άλλη μορφή ή να καταργηθεί? Επ' αυτόν έχει εξελιχθεί ο δημόσιος διάλογος εδώ και πολλά χρόνια. Μιλώντας για τις μαθητικές παρελάσεις, δεν πιστεύω πως είναι ό,τι καλύτερο. Δεν είναι τυχαίο που δεν συμβαίνει σχεδόν πουθενά αλλού στην Ευρώπη. Από εκεί και πέρα όμως, και αυτό σε ένα βαθμό παίρνει ένα πρόσημο παραδοσιακής λειτουργίας γύρω από την οποία εξυφαίνεται και η σχολική ζωή κτλ. Νομίζω ότι χωρίς βίαιες κινήσεις από τα πάνω θα πρέπει να γίνει ένας ουσιαστικός διάλογος και για τις παρελάσεις, δηλαδή το τι ακριβώς προσφέρουν και αν είναι κάτι θετικό. Και εννοώ παρελάσεις
που παίρνουν και ένα στρατιωτικό στυλ, δεν είναι ακριβώς εκδηλώσεις, έτσι. Δηλαδή έχουν μέσα τους αυτή την αντίληψη. Δεν το θεωρώ μείζον αυτή τη στιγμή, mm-hmm. έτσι, για την ελληνική κοινωνία, αλλά δεν αφήσαμε και τη σχετική συζήτηση. Και εν πάση περιπτώσει δεν δέχομαι κανένα δάκτυλο ενώπιον μου που θα μου λέει ότι εσείς που βλέπετε κριτικά και δεν θέλετε τις παρελάσεις, θέλετε τη θρησκεολογία και όχι την δογματική, θρησκευτική κατήχηση, είστε κάτι διαφορετικό, είστε συντηρητικοί, αναδιπλώνετε ή θέλετε τον εξισωτισμό προς τα κάτω. Δεν τα θεωρώ αυτά πάρα πολύ ανόητα πράγματα και δυστυχώς καμιά φορά, ξέρετε, η βλακεία είναι ανίκητη και στην πολιτική, διότι ακούγονται και πολλές απόψεις οι οποίες είναι πέραν του ορθού λόγου. Η διαμόρφωση στον καιρό που ζούμε, είναι όριμες πια οι συνθήκες να περάσουμε και σε ένα στάδιο εκπαίδευσης, το λέω γιατί είναι θέμα των ημερών. Δηλαδή, κατάργηση των πανελλαδικών εξετάσεων, η διαμόρφωση νέων σχολικών εγχειριδίων, τα παιδιά να αντιμετωπίζουν αλλιώς την επιστήμη τους, να καταργηθεί εκείνο το σύστημα που μας είχε όλους μεγαλώσει, δηλαδή η παπαγαλία εννοώ. Είναι όριμες πια οι συνθήκες. Μπορούμε να έρθουμε σε μια συνεργασία με την Εκκλησία όσον αφορά το μάθημα των θρησκευτικών, να διαμορφωθούν νέα μαθήματα. Όλοι αναγνωρίζουν ότι εδώ και πολλά χρόνια υπάρχουν όριμες τέτοιες αναγκαίες αλλαγές και μεταρρυθμίσεις που θα πρέπει να σιγά σιγά στο σχολείο να εντυπώνονται για να δημιουργούν και αυτές τη δικιά τους παράδοση. Και αν χρειαστεί κάποια στιγμή και αυτές να αλλάξουν. Θέλω να πω, δεν βλέπει κανείς δογματικά τα ζητήματα. Πλην όμως, είναι πάρα πολύ όριμο στην κοινωνία μας να τεθούν τέτοια ζητήματα. Γνωρίζετε επίσης πως είμαστε η μόνη χώρα στην Ευρώπη που έχει το καθεστώς ως θεσμό πια των φροντιστηρίων. Το γνωρίζετε. Βέβαια. Και οι δύο διευθυντέ. Όλοι το έχουμε ζήσει. Και... όχι μόνο το έχουμε ζήσει, είμαστε μόνοι. Και έχουμε περάσει και από φροντιστήρια. Ναι, όχι, θέλω να σας πω όμως. Είμαστε μόνοι όμως. Και αυτό το συζητάμε δεκαετία του 80, του 90, του 2000. Και δεν φαίνεται να μας συνταράσει για να υπάρχει μια κοινή άποψη ότι τα θέματα της παιδείας είναι ζητήματα πάρα πολύ ευαίσθητα και αφορούν πολύ και το μέλλον. Δεν είναι συγκυρίες, δεν είναι θέματα συγκυρίες. Άρα θα έπρεπε να υπάρχουν απόψεις. Δεν το είδαμε αυτό στη συζήτηση στην Βουλή, όχι. Ακούστηκαν πολύ υψηλή τόνη. Ακούστηκαν πολλές τέτοιες φωνές. Υψηλή τόνη ήταν για ζητήματα παραπολιτικής και μικροπολιτικής. Ακριβώς. Και όχι για ζητήματα σαν αυτά που συζητάμε τώρα, δυστυχώς. Δηλαδή, υπάρχει ανάγκη να υπάρχει μια ψύχρεμη, σύγχρονη συζήτηση για όλα αυτά τα ζητήματα και για το θέμα των πανελληνίων εξετάσεων. Δηλαδή το πού θα πηγαίνει το βάρος για μια επιλογή που σε τελευταία ανάλυση δεν μπορεί παρά να γίνεται. Τουλάχιστον για κάποιες σχολές. Στο Λύκειο μας είπε ο Υπουργός Τες. Ναι, αυτό σας λέω. Αυτή η συζήτηση γίνεται εδώ και χρόνια. Δηλαδή, στο Λύκειο κάποιοι λένε και μέσα στο Πανεπιστήμιο ως πρώτο έτος προπαιδευτικό. Το θέμα είναι ότι πρέπει να υπάρχει μια κοινή αντίληψη για την ισχυροποίηση του Λυκείου ως βασικής εκπαιδευτικής αυτόνομης μονάδας που θα δίνει, ας πούμε, στον άλλον τα προσόντα, τα φόντα για να μπορεί, ας πούμε, να λειτουργήσει και μέσα στην παραγωγή και μέσα στην κοινωνία. Κύριε Πρόεδρε. Ναι. Να πάμε και στον Ρουβίκονα και το λέω αυτό γιατί ασκήθηκε κριτική και στο πρόσωπό σας γιατί μπήκε ο Ρουβίκονας στη Βουλή και μάλιστα έχω ανακοινώσει εδώ της Νέας Δημοκρατίας κάνει τα στραβά μάτια γιατί προστατεύει τα δικά της παιδιά η κυβέρνηση ότι εν πάση περιπτώσει παραδώσατε το κράτος και το κοινοβούλιο βορρά στους κάθε είδους μπαχαλάκηδες. Ότι πήρατε τηλέφωνο εσείς να τους αφήσουν εξέθρεψε. Κατά την άποψή σας σημειώθηκαν αξιόπινες πράξεις από τον Ρουβίκονα, πράξεις που εμπίπτουν στον ποινικό μας κώδικα. Η είσοδος στο περιβάλλοντα χώρο της Βουλής και το πέταγμα με τρικάκια ή και το άνοιγμα ενός πανό προφανώς δεν είναι μια ενέργεια η οποία γίνεται κάθε μέρα και έχει γίνει αρκετές φορές στη Βουλή. Είχαμε τέτοια φαινόμενα και μέσα στην αίθουσα του Κοινοβουλίου που έχουν πετάξει αρκετές φορές τρικάκια από πάνω και συλλαμβάνονται επιτόπου. Το ίδιο έγινε και σε αυτή την περίπτωση. Καταγράφονται τα στοιχεία τους και πέραν τούτου ουδέν μέχρι τώρα. Σε όλο το παρελθόν της Βουλής
που υπήρξαν τέτοιες ενέργειες, δεν υπήρξε καμία σύλληψη και τιμωρία. Και στην απαντητική μου επιστολή προς τον κύριο Μητσοτάκη υπενθύμησα κιόλας τέτοιες στιγμές. Διότι στη Βουλή υπάρχει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια για πρόληψη, για αποσόβηση και γίνονται πολύ θετικές ενέργειες από την πολυάριθμη φρουρά, από τη φρουρά του Κοινοβουλίου για αποσόβηση, για πρόληψη και από εκεί και πέρα μετά την καταγραφή των στοιχείων και τη διασταύρωσή τους με τις αρχές ασφαλείας σε όλο το παρελθόν, σε όλες τις κυβερνήσεις και σε όλα τα συμβάντα η κατάληξη ήταν η ίδια, δηλαδή απέρχονται έτσι. Άρα αυτό, αυτό δεν σημαίνει ότι στο μέλλον αν υπάρξουν, χτυπάω ξύλο, σκηνές βίας ή προσπάθειες, αντιλαμβάνεστε που θα δημιουργήσουν επεισόδια, δεν θα γίνουν και συλλήψεις καθ' αυτές. Αυτό ήταν το πλαίσιο. Στη συγκεκριμένη συμπεριφορά σημειώθηκε και ήταν πάντοτε. Κύριε Σκιαφάκα, η Νέα Δημοκρατία γνωρίζει άριστα το τι συνέβη πραγματικά. Εγώ για επιχειρησιακά θέματα δημόσια δεν μιλάω. Είμαι πάρα πολύ υπεύθυνος και το ότι υπήρξαν έξαλλες κοινικές δηλώσεις από στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, από τον κύριο Γεωργιάδη και τον κύριο Αβγενάκη προκειμένου, όχι σκληρές, κοινικές και έξαλλες, ενώ γνωρίζουν το τι πράγμα συνέβη δημόσια, παραπέμπει σε αυτό που σας είπα προηγούμενα, δηλαδή σε μια αντιπολίτευση που ξεκινάει από την αμηχανία, περνάει από την ευρικότητα και τελειώνει στην εξαλωσύνη πάνω σε πράγματα για τα οποία όμως μερικά εξ αυτών δεν είναι για δημόσια συζήτηση ή για δημόσια αντιπαράθεση. Όποιος το καταλαβαίνει, το καταλαβαίνει. Όποιος δεν το καταλαβαίνει, δεν το καταλαβαίνει. Καταλάβατε. Δηλαδή, εγώ θα λειτουργούσα ανεύθυνα αν δημόσια σας έλεγα αυτά που γνωρίζει πολύ καλά και η Νέα Δημοκρατία και οι άλλοι για το τι πράγματι συνέβη και έγινε και το σχετικό επεισόδιο με το ότι ενώ είχαν συλλάβει 3-4 εξ αυτών δώσαμε εντολή με τον κύριο Τόσκα και τους φέραν πίσω. Δεν έχει νόημα να έγινε μια προσπάθεια να σας φέρουν σε αντιπαράθεση και με την αστυνομία, τη φρουρά με την αστυνομία. Το αντιληφθήκατε σωστά και το αντιληφθήκατε και από την επιστολή μου. Και η φρουρά όμως είναι αστυνομία. Είναι κοντά στους 250 αστυνόμους μέσα στη Βουλή της φρουράς. Η αστυνομία που είναι εκτός του περιβόλου παίρνει τις εντολές της και μόνο από την ιεραρχία την αστυνομική. Εντός του περιβόλου υπάρχει η ιεραρχία του φρουράρχου, ο οποίος είναι ταξίαρχος, και όλη η ιεραρχία η εσωτερική της αστυνομία που λειτουργεί με βάση τις δικές της εντολές. Εάν μπούμε σε επιχειρησιακή συζήτηση για το τι συνέβη ανάμεσα σε αυτά τα δύο σώματα, διότι περί αυτού πρόκειται, θα ήταν ένα πάρα πολύ μεγάλο λάθος. Επιμένω λοιπόν 3 εβδομάδες μετά, 1 μήνα μετά, και ενώ γίνονται αυτές οι απολύτως ανεύθυνες δηλώσεις για να δημιουργήσουν μια εντύπωση περί ανομίας, ας πούμε, κτλ. Από πλευράς δικιάς μου ως Προέδρου της Βουλής, επιμένω να συμπεριφέρομαι με απόλυτη ευθύνη για αυτό το πράγμα. Και δεν πρόκειται να δώσω τροφή για πιθανή αντιπαράθεση ανάμεσα σε σώματα της αστυνομίας. Και όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Είναι σίγουρο όμως πως ο Πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας και αυτοί για τους οποίους μίλησα, τα πολιτικά στελέχη, ξέρουν πολύ καλά και είχαν καταλάβει πριν μιλήσουν. Και το κάνανε επίτηδες. Σας το λέω έτσι φορά παρτίδα για να συνεννόμαστε. Γιατί θεωρείτε ότι το κάνανε επίτηδες? Σας παρακαλώ. Αν έρθουν εδώ, βρείτε το θάρρος και το κουράγιο, όπως ρωτάτε εμένα όλα αυτά και μόνο αυτά. Και να ρωτήσετε. Όχι, δεν θέλω να με ρωτήσετε άλλα. Θέλω να σας πω, κάντε ό,τι νομίζετε. Αλλά βρείτε το θάρρος να τους πείτε αν γνωρίζουν πραγματικά τι έγινε και για αυτό το συμβάν και γιατί πάνω σε μια ατζέντα την οποία έχουν κάθε δικαίωμα να κορφολογούν ή να φιλοτεχνούν, ενδεχομένως για ψηφοθυρία από την εκλογική πελατεία της Χρυσής Αυγής ή οτιδήποτε άλλο, γιατί επιμένουν σε μια τέτοια ατζέντα, ενώ γνωρίζουν ότι για λεπτά ευαίσθητα θέματα ασφάλειας καλό είναι να γίνεται μια συζήτηση σε άλλο επίπεδο. Έτσι, ρωτήστε τους για να δούμε τι θα σας πούνε. Αυτό που υπονοείται ότι οδηγεί σε επικίνδυνες ατραπούς, το αντιλαμβάνεστε βέβαια. Όχι, εγώ δεν το αντιλαμβάνω. Όχι τα λεγόμενά σας. Εδώ δεν αντελήφθησαν το 12.
και δεν θα μιλήσω με ονόματα, ότι η ατζέντα η οποία τότε είχε διαμορφωθεί για τα παιδάκια, τα ελληνάκια που πρέπει να γεμίζουν τους βερφονηπιακούς σταθμούς και μόνο τότε να δίνουν καμία θέση στους μετανάστες, ότι αυτή η ατζέντα η οποία μορφοποιήθηκε και ήρθε στην, ως εχμιακή προεκλογική καμπάνια τον Μάιο του 2012, ήταν το λείπασμα για να περάσει η Χρυσή Αυγή από το 0,6 στο 6%. Αυτό δεν αντιλήφθηκαν ακόμα και παίζουν στην ίδια ατζέντα. Εγώ θα υποδείξω σε ποια ατζέντα θα παίζει κάθε κόμμα, προς Θεού. Απλώς έχω κάθε δικαίωμα και υποχρέωση να αποδυναμώνω και να αποδομώ τέτοιες επικίνδυνες πολιτικές δολιχοδρομίες. Διότι δεν είναι σωστό να διχαζόμαστε πάνω σε ζητήματα στα οποία δεν υπάρχει εξ αντικειμένου μια βάση. Κύριε Πρόεδρε, να περάσουμε και λίγο στο χώρο και στη σφαίρα της πολιτικής. Γίνεται πολλή κουβέντα, με συγχωρείτε, το τελευταίο χρονικό διάστημα για την εξέλιξη του ΣΥΡΙΖΑ. Είναι 2 χρόνια και περιπλέον κυβέρνηση πλέον ο ΣΥΡΙΖΑ. Ήρθε για πρώτη φορά αντιμέτωπος με όλα τα πολιτικά και διεθνή γεγονότα. Έχει ανοίξει ένας διάλογος για συνεργασία με την ευρύτερη κεντροαριστερά. Και σε επίπεδο Ευρώπης το βλέπουμε αυτό από τη μεριά της αριστεράς. Σε αυτό το διάλογο, αυτός ο διάλογος πιστεύετε ότι έχει καταρχήν βάση και κατά δεύτερο λόγο έχει προοπτική? Όλη η πορεία της χώρας μας κρίνεται όχι μόνο στο εσωτερικό της χώρας και της πολιτικής ζωής του τόπου, αλλά στο μεγάλο κάδρο των ευρωπαϊκών εξελίξεων. Αυτό είναι μια εκτίμηση και μια επιλογή ταυτόχρονα, έτσι. Και με αυτή την έννοια έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία αυτό που συμβαίνει με συμμετοχή και της χώρας μας και της κυβέρνησης δηλαδή μέσα στην Ευρώπη, όπου ξέρετε ότι εξελίσσεται η συζήτηση για το ποιο είναι το μέλλον της Ευρώπης μέσα σε όλο το 2017. Και θα υπάρχουν και κάποιες καταλήξεις που θα αποτυπώσουν ένα συσχετισμό δυνάμεων μετά και τον εκλογικό κύκλο προς το τέλος του 2017. Αυτό σας το λέω διότι διαμορφώνεται σε αυτή τη συζήτηση, πιστεύω και στη συζήτηση στα ελληνικά πολιτικά πράγματα, το υπενήχθηκα και προηγούμενα με αφορμή τη συζήτηση που κάνω για την αριστεία, αλλά διαμορφώνεται και στην Ευρώπη ένα βασικό δίπολο με πολλές βαριάντες γύρω του, κάθε πόλος, γύρω από τις εναλλακτικές για το μέλλον της Ευρώπης. Ως οντότητας ενιαίας, συγκλίνουσας, ιδιαίτερης στο διεθνές περιβάλλον κλπ. Εκεί νομίζω πως υπάρχουν συγκλίσεις σε προοδευτική κατεύθυνση, αποκόλληση, αποσυγκόλληση κάποιων σοσιαλδημοκρατικών κομμάτων ή παραγόντων αυτού του χώρου από την ταύτιση που υπήρχε για χρόνια, ας πούμε, με τον νέο φιλελευθερισμό. Και υπάρχουν πολύ ενδιαφέρουσες εξελίξεις που είτε αποτυπώνονται σε κυβερνήσεις είτε σε αξιωματικές αντιπολιτεύσεις, βλέπε Πορτογαλία, Ισπανία και τη Μεγάλη Βρετανία. Ναι, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο υπάρχει μια ευρύτερη συσπήρωση πέραν, ας πούμε, της αριστερής ομάδος, αυτό που καλούνται Πράσινη Συμμαχία, που είναι μέσα και πράσινοι και σοσιαλιστές. Αυτό αντανακλάται εδώ. Εμείς θέλουμε εδώ, λοιπόν, γι' αυτό σας είπα όλο αυτό το έτσι λίγο το σχοινοτενές, επιτρέψτε μου, θέλουμε αυτό το τοπίο και γι' αυτό του προσδίδουμε ένα στρατηγικό χαρακτήρα, όχι κάτι συγκυριακό, ούτε μικροπολιτικής, ας πούμε, τακτική. Θέλουμε αυτό το σκηνικό να αποτυπωθεί οπωσδήποτε στις μέλουσες εξελίξεις για τη χώρα μας, διότι πιστεύουμε ακράδαντα ότι καθώς θα βγαίνουμε από τις μνημονιακές δεσμεύσεις και από τις επιτηρήσεις και να δούμε σε ποιο βαθμό αυτή η έξοδος θα είναι απόλυτη και πόσο γρήγορα, και εργαζόμαστε όλοι, ας πούμε, σε αυτή την κατεύθυνση, θα είναι απολύτως απαραίτητο να υπάρξει μια συνεργασία, μια σύγκληση δυνάμεων που θα αποτυπώνουν μια σαφή προοδευτική κατεύθυνση για τα θέματα της παραγωγικής ανασυγκρότησης, της ανάπτυξης, αυτό της κοινωνικής ανασυγκρότησης κτλ. Έξω από τις νεοφιλελεύθερες, ακραίες νεοφιλελεύθερες απόψεις, στις οποίες δεν ξέρω για ποιο λόγο, ακόμα δεν το έχω αντιληφθεί εντελώς, έχει προσχωρήσει
η σημερινή αξιωματική αντιπολίτευση. Άρα βλέπουμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον οποιαδήποτε κίνηση, συζήτηση γίνεται στον ευρύτερο χώρο και πέραν της ριζοσπαστικής αριστεράς. Αυτό σημαίνει δηλαδή, θα εξαρτηθεί μάλλον κατά κύριο λόγο και από το αποτέλεσμα των εκλογών, τα ποσοστά των κομμάτων, έτσι δεν είναι? Τα ποσοστά των κομμάτων θα εξαρτηθούν από αυτό που σας λέω εδώ. Δηλαδή πιστεύω πως είναι το αντίθετο. Την κατεύθυνση που θα... Βεβαίως, βεβαίως. Δηλαδή, αν δεν έχουν μπει, λέω για παράδειγμα, να κάνουμε μια υπόθεση εργασίας, οι ανεξάρτητοι Έλληνες στο κοινοβούλιο, θα είναι πιο ανοιχτό το μέτωπο. Εάν έχουν μπει, θα είναι μια διαφορετική διαδικασία. Σας επαναλαμβάνω πως μέσα σε συνθήκες κρίσης, έτσι όπως τη βίωσε ο ελληνικός λαός, με τόσο μεγάλες συνέπειες που έφερε δομικές αλλαγές και στην ίδια τη διάρθρωση της κοινωνίας μας, που κάποια στιγμή πρέπει να αναταχθούν αυτά τα πράγματα, και τα πολιτικά κόμματα και οι πολιτικές αντιλήψεις και απόψεις μετασχηματίζονται στα όρια της μεταλλαγής, της μετάλλαξης, που είναι κακό πράγμα. Και άρα το πώς θα πάνε τα κόμματα, τα υπάρχοντα ή δεν ξέρω ποια άλλα, προς τις εκλογές του 19, δηλαδή με ποια αντίληψη, με ποια κοσμοθεωρία και κυρίως με ποια πρόταση για το μετά για τη χώρα, θα αρχίσει να υλοποιείται, να συνειδητοποιείται και να νοηματοδοτείται και πριν τις εκλογές. Και αυτό θα αποτυπωθεί κατά τη γνώμη μου και στο αποτέλεσμα το εκλογικό. Δηλαδή και για το ΣΥΡΙΖΑ πιο σημαντικό είναι, και νομίζω πως θα εκεί κατευθύνεται και η αντίληψη του Πρωθυπουργού και όχι μόνο, πιο σημαντικό είναι το πόσο πιστικό θα είναι το πολιτικό σχέδιο, το οποίο ήδη από τώρα θα φαίνεται ότι μπαίνουν οι ψηφίδες του για το αμέσως προσεχές μέλλον για τη χώρα, παρά η αποτύπωση μιας θετικής ενδεχομένως αντίληψης για το πριν. Ότι ήρθε ο ΣΥΡΙΖΑ, εν πάση περιπτώσει πήρε το κόστος, βγάζει τη χώρα από την κρίση. Σωστή. Δηλαδή όλα αυτά, για να μην σας θυμίσω και το ιστορικό παράδειγμα του Τσόρτσιλ στην Αγγλία, όλα αυτά που αναφέρονται στο παρελθόν χωνεύονται βασικά. Αυτό που μετράει στις εκλογές είναι το... Θεωρείτε ότι η κυβέρνηση χρειάζεται ένα restart? Δεν θα το έλεγα σε επίπεδο προσώπων. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι, όπως επισημάνθηκε και στην Κεντρική Επιτροπή και δημόσια έχει δοθεί, κανείς δεν το αμφισβητεί, μέσα από την εμπειρία πια της διακυβέρνησης, η οποία δεν υπήρχε καθόλου, ούτε συλλογικά, ούτε κατά μόνα σε εμάς. Σας το λέω διότι ήμουν υπουργός εσωτερικών και όχι μόνο. Ήταν 3-4 υπουργεία, το πρώτο εξάμεινο 7. Δεν είχαμε αυτή την εμπειρία και δεν είχαμε και τις προσβάσεις τις κατάλληλες για να πει κανείς ότι θα κινούνται τα πράγματα πολύ γρήγορα και άμεσα σε μια κατεύθυνση. Μέσα από αυτή την εμπειρία η οποία έχει αποκτηθεί, που είχε όμως άλλα καλά εξ υπαρχής κατά τη γνώμη μου, που τώρα μορφοποιούνται και έρχονται στην επιφάνεια προγραμματικά στοιχεία, μπορεί να πει κανείς ότι χρειάζεται ένας πολύ καλύτερος σαφώς συντονισμός και στο πεδίο της καθημερινότητας, όπου γίνονται ουσιαστικά βήματα με αυτά τα 5-6-7 νομοσχέδια που ψηφίστηκαν τώρα το καλοκαίρι στη Βουλή, παιδεία, και υγεία, με την πλατφόρμα της καθημερινότητας που βλέπει και ο κύριος Φλαμπουράρης και ένα επιτελείο, και με τις προσπάθειες που γίνονται στα Υπουργεία να καταγράφονται προτάσεις και λύσεις για το σήμερα ομάδων ανθρώπων, όχι ρουσφετιών προσωπικών. Πιστεύω πως χρειάζεται μία συνειδητοποίηση και άρα και, και ένα σημάζεμα στη βάση αυτής της συνειδητοποίησης στο πεδίο του συντονισμού, της καθημερινότητας, της ταχύτητας για ορισμένα πράγματα που πρέπει να γίνονται και κάποιας αποφασιστικότητας, διότι παραδείγματος χάρη εγώ δεν συμφωνώ από ό,τι διάβασα σήμερα σε ένα πρωτοσέλιδο, αλλά το έχω δει και αλλού, να μην γίνει αυτή η συγκεκριμένη αξιολόγηση των δημοσίων, των δημοσίων υπαλλήλων. Δεν υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Δεν είναι ενδεικτικό κάτι αυτό? Δεν είναι θέμα ενδιαφέροντος, με συγχωρείτε. Στη Βουλή έχει ξεκινήσει αυτή η διαδικασία αξιολόγησης. Τα εμπόδια που υπάρχουν τα συζητάμε για να προχωρήσει και να είναι ουσιαστική. Έχει γίνει ήδη και η κρίση για τους 4 γενικούς διευθυντές μέσα από αμερόληπτες και νόμιμες διαδικασίες, και προχωράμε και για τους διευθυντές και τους θυματάρχες. Αυτό το οποίο είναι στη βάση της πρόσφατης νομοθεσίας,
θα πρέπει κατά τη γνώμη μου να γίνει σε όλο το δημόσιο. Κύριε και είναι Πρόεδρε, θετικό για τους δημόσιους. Σας κατηγορούν. Έχετε κατηγορηθεί, κύριε Πρόεδρε, από την έννοια εκείνη που λέει ότι φέρατε στη Βουλή να ψηφιστούν νομοσχέδια γρήγορα, απότομα, αντιγράφοντας ένα παρελθόν το οποίο έχετε κατηγορήσει και εσείς. Για ναι, κακή νομοθέτηση μίλησε η Νέα Δημοκρατία. Και απάντησα εγώ την άλλη μέρα μέσα στη Βουλή, διότι απαντάω μέσα στη Βουλή. Σας το λέω διότι λένε κιόλας ότι στις επιστολές του κυρίου Μητσοτάκη μόνο σε ό,τι αφορούσε το Ρουβίκονα απάντησα γραπτά. Έτσι επέλεξα. Για τα υπόλοιπα που αφορούν στην νομοθέτηση έχω απαντήσει όποτε τίθεται ζήτημα ή όποτε συναντιόμαστε με τον κύριο Μητσοτάκη και μου θέτει ζητήματα. Απαντάω ανοιχτά μέσα στη Βουλή, υπάρχουν τα πρακτικά και με αριθμούς και στοιχεία. Μάλιστα. Διότι θέλουμε τα πράγματα να πάνε καλύτερα, αλλά δεν είμαστε ένοχοι, γιατί παραδείγματος χάρη ήρθαν 7 νομοσχέδια με την τακτική διαδικασία, ούτε του επίγοντος ούτε του κατεπήγοντος, μαζεμένα το καλοκαίρι, διότι έκλεισε μετά από τη μεγάλη χρονοκαθυστέρηση η δεύτερη αξιολόγηση μέσα στον Ιούνιο. Και αμέσως ύστερα ήρθαν αυτές οι νομοθετικές πρωτοβουλίες. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει μια μεγαλύτερη κατανόηση ανάμεσα στις πολιτικές δυνάμεις για τον τρόπο που νομοθετούμε. Θα μας πείτε για την τρίτη αξιολόγηση, τροπολογίες, μιας και το θίξατε. Η αξιολόγηση θα κλείσει σύντομα. Θα σας πω, ναι. Ή για τις τροπολογίες, παραδείγματος χάρη. Σύμφωνα με τα στοιχεία που έχουμε εμείς, διότι αυτά που παρουσίασε ο κύριος Μητσοτάκης συμπεριλάμβαναν και 100 τροπολογίες που είχαν σωστά και με βάση το Σύνταγμα κατατεθεί από βουλευτές της αντιπολίτευσης. Θέλω να πω, εντάξει, γίνεται μια συζήτηση. Εγώ θα έλεγα 2-8 τροπολογίες λοιπόν, να είναι 3 ή 4 απολύτως αναγκαίες κατά νομοσχέδιο. Ή έχουμε υποβάλει και προτάσεις κατά Υπουργείο 4 ή 5 ζητήματα, αντί να τα φέρουν σε τροπολογίες, που κατά τη γνώμη μου δεν είναι καλή νομοθέτηση, να τα συμπεριλαμβάνουν σε ένα ενιαίο σώμα με μια εισηγητική έκθεση, σαν μίνι νομοσχέδιο. Τα έχουμε σκεφτεί αυτά και μπορούμε από κοινού τα κόμματα, επαναλαμβάνω, από κοινού τα κόμματα να κάνουμε πολύ καλύτερη διαδικασία μέσα στη Βουλή. Δεν χρειάζεται και σε αυτό να διασταυρώνουμε. Είναι κατεπήγον, είναι κατεπήγον να κλείσει σύντομα η τρίτη αξιολόγηση. Εδώ πηγαίνει το κατεπήγον. Αν υπάρχουν να κλείσει σύντομα η τρίτη αξιολόγηση. Φαντάζομαι ότι αν πάμε σε μια μακρόχρονη διαπραγμάτευση, ότι από όλες τις πλευρές που ακούγονται, δεν γνωρίζω ακριβώς ποια είναι τα επίδικα αυτής της αξιολόγησης. Πλην όμως, ό,τι έχουμε διαβάσει ή ό,τι έχουμε ενημερωθεί, ενώ και από το εξωτερικό, από τους διεθνείς παράγοντες και από την ενημέρωση που υπάρχει από τους Έλληνες διαπραγματευτές, είναι ότι θα είναι μια αξιολόγηση η οποία μπορεί σε σύντομο χρονικό διάστημα και χωρίς μεγάλα αγκάθια να κλείσει. Αυτή είναι μια γενική εκτίμηση. Επαναλαμβάνω, κρατάω μια επιφύλαξη, διότι αρκετές φορές και στο παρελθόν το έχουμε πει αυτό και το έχουμε δει και έχει συμβεί διαφορετικά. Περιθώρια... Γι' αυτό καλύτερα είναι η πραγματική οικονομία και γι' αυτό είναι ενθαρρυντικό ότι ανέβηκαν οι εξαγωγές, τα λοιπά, η έξοδος στις αγορές χρήματος. Είναι καλύτερα η πραγματική οικονομία να κάνει τα βήματά της είτε έτσι είτε αλλιώς και να μην περιμένει, γι' αυτό μίλησα για χρονοκαθυστέρηση για την προηγούμενη φάση, την εξέλιξη της διαπραγμάτευσης. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε επαναδιαπραγμάτευση των υψηλών πλεονασμάτων, κύριε Πρόεδρε. Δηλαδή, εάν η οικονομία μας αποκτήσει μια κανονικότητα, έναν κανονικό βηματισμό, υπάρχουν τα περιθώρια αυτά τα μεγάλα πλεονάσματα της τάξης των 3,5% να τα επαναδιαπραγματευτούμε. Κύριε Σιαφάκα, θα είμαι πολύ ειλικρινής και ελπίζω να μην παρεξηγηθώ, όχι από εσάς βέβαια, αλλά από αυτούς που ψάχνουν για τίτλους. Με βάση την συμφωνία του Αυγούστου του 2015 για το πρώτο έτος της συμφωνίας ήδη είχε κλείσει το 3,5 και για το δεύτερο. Από εκεί και πέρα για τα υπόλοιπα έτη, για τα υπόλοιπα 3 έτη που υπήρξε ο συμβιβασμός με βάση την πρόταση που είχε κάνει ο Σόιμπλε για δεκαετία κτλ. Η γνώμη μου είναι ότι εφόσον πάει και πιστεύω πως θα πάει καλά η ελληνική οικονομία, είναι πάντοτε στο τραπέζι ορατό και δίκαιο το να υπάρξει αναδιαπραγμάτευση πάνω σε αυτά τα στοιχεία. Αλλά αυτό δεν μπορεί να τεθεί και σωστά δεν τίθεται τώρα ή του χρόνου, διότι θα εκλαμβάνεται ως σήμα από τους εταίρους δανειστές ότι δεν είναι διατεθειμένη η ελληνική πλευρά να τηρήσει τα συμφωνηθέντα. Είναι άλλο λοιπόν αυτό το ότι είναι ορατό, διεκδικήσιμο και κατά τη γνώμη μου πρέπει να εργαζόμαστε με μια τέτοια
προοπτική και κατεύθυνση, και είναι άλλο να το πιπηλάει, επιτρέψτε μου την έκφραση, κανείς από σήμερα, πόσο μάλλον πάνω στο τραπέζι της. Ανοιχτή η διαδικασία πάντως. Ναι, ναι, βεβαίως. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την συμμετοχή σας, για την πρόσκληση και την αποδοχή. Καλές διακοπές, να ξεκουραστείτε. Τι χρειάζεται το χρειάζεται. Εμείς να πάμε σε διάλειμμα. Πάμε σε διάλειμμα.